Ακούτε την εκπομπή «Λόγια Αβά Βαρσανουφίου». Διαβάζει ο συνεργάτης του σταθμού μας, Γιώργος Γιώτας. Αγαπητές ακροάτριες και αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Ακούτε σήμερα την 7η εκπομπή, διαβάζοντας από το βιβλίο με τίτλο «Βαρσανουφίου και Ιωάννου, κείμενα διακριτικά και ησυχαστικά». Ερώτηση του ίδιου προς τον άλλο γέροντα Ιωάννη. Γιατί, πάτερ, ονόμασε το κελί του κημητήριο ο καλόγερος? Το ονόμασε κημητήριο διότι αναπάθηκε από όλα τα πάθη. Πραγματικά πέθανε εντελώς για την αμαρτία. Και το κελί, στο οποίο θεληματικά εχμαλωτίστηκε σαν σε τάφο για το όνομα του Ιησού, είναι τόπος αναπαύσεως, όπου δεν πατάει δαίμονας, ούτε ο άρχοντάς του ο διάβολος. Έγινε τόπος αγιασμού, αφού δέχτηκε μέσα του το κατοικητήριο του Θεού. Για όλα αυτά όμως, ας δοξάσουμε όλοι, ομόφωνα και ομόψυχα το Θεό. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο γέροντα. Επειδή βρίσκουμε στους βίους των γερόντων ότι άλλος έκανε 100 ευχές και άλλος τόσες και τόσες, οφείλουμε και εμείς όταν προσευχόμαστε να έχουμε κάποιο μέτρο ή όχι? Και τι πρέπει, να λέμε εκτεταμένες προσευχές ή να λέμε το Πάτερ ημών και να καθόμαστε στο εργόχειρο? Επίσης, την ώρα που εργαζόμαστε τι πρέπει να κάνουμε? Αλλά και τις εσπερινές και νυχτερινές προσευχές, με ποιο τυπικό πρέπει να τις πραγματοποιεί ο ερημίτης ή ο ησυχαστής? Πρέπει να ψάλει τις οδές ή τους ύμνους? Οι ώρες και οι οδές είναι μέσα στην εκκλησιαστική παράδοση και είναι καλές για την ενιαία εκτέλεση εκ μέρους ολόκληρου του λαού. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τα κοινόβια, για να έχουν ενιαίο τυπικό, επειδή είναι πολλοί αδελφοί. Αυτοί όμως που ζουν σε σκήτες ησυχαστικά, ούτε ώρες διαβάζουν, ούτε οδές ψάλουν, αλλά κατά μόνας κάνουν εργόχειρο και μελέτη και κατά τακτά διαστήματα προσευχή. Όταν δεν στέκεσαι για προσευχή, οφείλεις να παρακαλάς να ελευθερωθείς από τον παλαιό άνθρωπο ή να λες το Πάτερ ημών ή και τα δύο και να κάθεσαι για εργόχειρο. Επίσης, για τις εκτεταμένες προσευχές ή τις αδιάλειπτες σύμφωνα με τον Απόστολο, δεν είναι απαραίτητο να παρατείνεις τις προσευχές σου μόνο ειδικώς την τακτή ώρα που στέκεσαι για προσευχή. Διότι υποτίθεται πως όλη την ημέρα ο νους σου είναι στην προσευχή. Και οφείλεις βέβαια, όταν ξανακάθεσαι στο εργόχειρο, να αποστηθίζεις ή να λες ψαλμούς. Και στο τέλος κάθε ψαλμού να προσεύχεσαι καθιστός και να λες «Ο Θεός ελέησέ με τον ταλέπορο». Αν πάλι θλίβεσαι απολογισμούς, να προσθέτεις «Θεέ μου, εσύ βλέπεις τη θλίψη μου, βοήθησέ με». Μόλις πάλι πλέξεις 3 σειρές στο δίχτυ, σήκω για προσευχή. Και έτσι, άλλοτε γονατιστός, άλλοτε όρθιος, κάνε την προσευχή που σου ανέφερα. Για εσπερινή τώρα ακολουθία, οι σκητιώτες λένε 12 ψαλμούς και στο τέλος κάθε ψαλμού, αντί δοξολογίας, το Αλληλούια και κάνουν και μια ευχή. Το ίδιο και στην νυχτερινή ακολουθία. 12 ψαλμούς και μετά τους ψαλμούς κάθονται στο εργόχειρο. Τότε άλλος αποστηθίζει ψαλμούς, άλλος ερευνά τους λογισμούς του και τους βίους των πατέρων. Και εκείνος που διαβάζει, μετά από 5 ή 8 φύλλα, πιάνει το εργόχειρο. Αυτός πάλι που ψάλει ή αποστηθίζει, οφείλει να ψάλει με τα χείλη εκφώνος,
εάν βέβαια δεν είναι κάποιος πλησιό του και τον παρακολουθεί, ώστε να μην γίνει γνωστή η πνευματική του εργασία. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο γέροντα, τον Αββά Ιωάννη. Για τον ύπνο, πόσο πρέπει να κοιμάμαι και πόσο να αγρυπνώ και σε πόσα ενδύματα να αρκούμε? Για τον ύπνο της νύχτας. Προσευχήσου 2 ώρες το εσπέρας, αρχίζοντας μετά τη δύση του ηλίου. Και αφού δοξολογείς τον Κύριο, κοιμήσου 6 ώρες. Σήκω έπειτα για αγρυπνία και προσευχήσου άλλες 4 ώρες. Και το καλοκαίρι το ίδιο, πλην όμως λίγο πιο σύντομα και λίγους ψαλμούς, επειδή οι νύχτες είναι πιο μικρές. Όσο για τα ενδύματα, ο αδύνατος άνθρωπος εξαιτίας της χαυνότητας του σώματός του μπορεί να έχει χειμερινά και θερινά. Αυτός όμως που έφτασε το λόγο του Αποστόλου ώστε να πεινά, να διψά και να παραμένει γυμνός, περνάει όλο το χρόνο με ένα χιτώνα. Λοιπόν αδελφέ, ας μην έχουμε μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας, αλλά να συμπορευτούμε με τους ταπεινούς. Τουλάχιστον ας μην γογγίζουμε έχοντας ο καθένας από 2 και 3 ενδύματα. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο γέροντα, τον Αββά Ιωάννη. Επειδή μου είπες, Πάτερ, να αγρυπνώ 6 ώρες, πώς μπορώ να γνωρίζω αν αγρύπνησα 6 ώρες? Αν θέλεις με ακρίβεια να υπολογίζεις τις ώρες αφού κοιμηθείς 1 ημέρα για την ανάγκη του σώματος και αγρυπνήσεις 1 νύχτα από το βράδυ ως το πρωί, μέτρα πόσους στίχους διαβάζεις προσευχόμενος και αφού διαιρέσεις τους στίχους ανάλογα με τις ώρες που έχεις αγρυπνήσει, τότε θα διαπιστώσεις με ακρίβεια αυτό που ρωτάς. Και το καλοκαίρι κάνε το ίδιο και θα σου γίνει φανερό πόσες ώρες αγρυπνείς. Του ίδιου προς το μεγάλο γέροντα Βαρσανούθιο. Πάτερ, να εύχεσαι για μένα, διότι είμαι άρρωστος, ώστε να μπορέσω με χαρά να σηκώσω την ασθένειά μου. Και πες μου, πώς θα καθαριστώ από τους μολυσμούς? Αδελφέ, περιπόθητε, μου δίνεις χαρά με τα λόγια σου, διότι μάλλον, αν κατάλαβα καλά τα λεγόμενά σου, ονόμασες τον εαυτό σου αμαρτωλός στις ερωτήσεις σου. Και ο αμαρτωλός είναι κακός δούλος. Και τώρα λες ότι έχεις ασθένεια, και η ασθένεια είναι παιδεία ομολογουμένος. Ώστε λοιπόν η παιδεία στάλθηκε στον κακό δούλο. Αν λοιπόν αντιδράς που δέχεσαι την παιδεία, πάψε να είσαι κακός. Αν πάλι είσαι κακός, να δεχτείς την παιδεία. Αν όμως χαίρεσαι να σου γίνεται παιδεία, δεν είσαι κακός. Και αυτός που δεν είναι κακός είναι αγαπητός, διότι εκείνον που αγαπά ο Κύριος παιδεύει. Δες λοιπόν με ειλικρίνεια ποιος είσαι και διάλεξε για τον εαυτό σου ένα από όσα σου είπα. Και γνωρίζει ο Θεός ότι έστω κι αν δεν φροντίζω για τη δική μου σωτηρία, για τη δική σας κάνω ό,τι μπορώ, φοβούμενος την εντολή. Όσο για τους μολυσμούς, αν θέλεις να τους καθαρίσεις, με δάκρυα καθάρισέ τους, διότι τα δάκρυα καθαρίζουν τελείως κάθε μίασμα. Φώναξε στον Ιησού, ας βραχνιάσει ο λαρυγκάς σου, Κύριε σώσε μας, χανόμαστε. Πέταξε τη στάχτη από την καρδιά σου και άναψε το πυρ που ήλθε ο Κύριος να βάλει στη γη και θα τα αφανίσει όλα αυτά εκείνο το πυρ. Και ακόμη θα φέρει στην επιφάνεια το καθαρό χρυσάφι και θα αποδείξει το χωνευτήρι κατάλληλο. Χρειάζεται πολύ νύψη. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο το μεγάλο γέροντα. Παρακαλώ να μάθω από πού προέρχεται η χάβνωση του σώματος
και η ψυχρότητα της καρδιάς και γιατί δεν μπορώ να παραμείνω σε μια σταθερή ασκητική συμπεριφορά. Αδελφέ, απορώ και εκπλήττομαι πως όσοι επιθυμούν στον κόσμο να κερδίσουν ή να στρατευτούν, περιφρονούν εντελώς και τα άγρια θηρία και τους επικίνδυνους ληστές και τους θαλάσσιους κινδύνους και αυτόν ακόμη το θάνατο και δεν εκδηλώνουν καμία μικροψυχία μόνο και μόνο για το ποθούμενο πλούτο, αν και τον έχουν αβέβαιο. Και εμείς οι ταλέποροι και οι χαύνοι που λάβαμε εξουσία να πατάμε πάνω σε φίδια και σκορπιούς και σε κάθε δύναμη του εχθρού, που ακούσαμε «εγώ είμαι, μη φοβάστε» και σαφώς γνωρίσαμε ότι δεν πολεμάμε με τις δυνάμεις μας αλλά με τη δύναμη του Θεού, ο οποίος μας ενδυναμώνει και μας εξοπλίζει, μικροψυχούμε και πέφτουμε σε ακηδία. Και από πού το παθαίνουμε αυτό? Ασφαλώς από το ότι δεν καθυλώθηκαν οι σάρκες μας από το φόβο του και ουδέποτε λησμονήσαμε να φάμε τον άρτο μας από το βάρος του στεναγμού μας. Γι' αυτό πηγαίνουμε από το ένα στο άλλο και από ακαταστασία σε ακαταστασία, διότι δεν εστερνιστήκαμε, δεν ανάψαμε μέσα μας καθόλου εκείνο το πυρ το οποίο ήλθε ο Κύριος να βάλει στη γη. Γιατί βέβαια τότε θα είχε καταστρέψει και θα είχε αφανίσει τα αγκάθια από το χωράφι της ψυχής μας. Η χαυνότητά μας, η αμέλεια και η υπερβολική στοργή προς το σώμα μας δεν μας αφήνουν να βαδίσουμε τον δρόμο της ανορθώσεως. Και είναι μάρτυράς μου ο Κύριος ότι έχω γνωρίσει κάποιον άνθρωπο και είναι εδώ στο ευλογημένο τούτο κοινόβιο, για να μην λέει κανείς ότι μιλάω για τον εαυτό μου και με έχει για κάποιο σπουδαίο ενώ δεν είμαι τίποτα. Αν λοιπόν αυτός μείνει όπως είναι, χωρίς να τρώει, χωρίς να πίνει, χωρίς να φοράει ένδυμα μέχρι την ημέρα που ο Κύριος θα τον επισκεφτεί, δεν πρόκειται ποτέ να αισθανθεί την ανάγκη όλων αυτών στον αιώνα. Διότι η τροφή του και η πόση του και το ένδυμά του είναι το Πνεύμα το Άγιο. Αν θέλεις λοιπόν να δείξεις παρόμοιο ζήλο, κοπίασε, φρόντισε, απόκτησε φόβο Θεού και θα σου εκπληρώσει το θέλημά σου. Διότι είπε ότι το θέλημα όσων το φοβούνται θα το πραγματοποιήσει. Και εγώ, αν και δεν είμαι τίποτα, όμως χάρη της εντολής θα κάνω ό,τι μπορώ. Του Θεού όμως είναι να στηρίξει, να ενδυναμώσει και να οδηγήσει σε κάθε αγαθό έργο, να φυλάξει από κάθε κακό και να μας δεχτεί σωσμένους στη βασιλεία Του. Σε Αυτόν ας είναι η δόξα στους αιώνες. Αμήν. Εύχου και για μένα και παρακάλεσε το γέροντα να συνέφιεται και αυτός για το ίδιο θέμα. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο, το μεγάλο γέροντα. Σε παρακαλώ, Πάτερ, πες μου πώς αποκτά κάποιος την ταπεινοφροσύνη ή την τέλεια προσευχή και τι να κάνει κανείς για να αποφύγει το ρεβασμό. Επίσης, πες μου αν είναι συμφέρον να διαβάζω πατέρες. Την απόκτηση της ταπεινοφροσύνης, αδελφέ, τη δίδαξε ο Κύριος λέγοντας «Μάθετε από μένα ότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά και θα βρείτε ανάπαυση στις ψυχές σας». Αν λοιπόν θέλεις να αποκτήσεις τέλεια ανάπαυση, μάθε τι υπέμεινε ο Κύριος και υπόμεινε και εσύ το ίδιο. Κόψε σε όλα το θέλημά σου, διότι ο ίδιος είπε «Κατέβηκα από τον ουρανό για να κάνω το θέλημα του επουράνιου πατέρα μου και όχι το δικό μου». Αυτή είναι η τέλεια ταπεινοφροσύνη, το να βαστάς ύβρις και εξευτελισμούς και όλα όσα έπαθε ο διδάσκαλός μας ο Ιησούς. Προσευχή δε τέλεια είναι το να μιλάς στο Θεό χωρίς ρεβασμούς, το να συγκεντρώνει συγχρόνως όλους τους λογισμούς και τις αισθήσεις απερίσπαστα. Και εκείνο που οδηγεί τον άνθρωπο σε αυτή την κατάσταση είναι το να πεθάνει για κάθε άνθρωπο και για τον κόσμο και για όλα όσα υπάρχουν σε αυτόν. Τίποτε δε περισσότερο δεν έχεις χρέος να λες στο Θεό στην προσευχή σου παρά μόνο τούτο. Απάλαξε με από τον πονηρό, ας γίνει το θέλημά σου σε μένα. Και να θεωρείς ότι ο ιερός παρίστασε μπροστά στο Θεό και ομιλείς προς Αυτόν. Τότε βέβαια αξιολογείται και θεωρείται η προσευχή αληθινή προσευχή, όταν είναι απερίσπαστη από ρεβασμούς και όταν παρατηρεί ο προσευχόμενος ότι εφραίνεται ο νους του φωτιζόμενος εν Κυρίω. Αλλά το σημείο που δείχνει
πώς τον άγγιξε ο Κύριος είναι το ότι δεν ταράσσεται, έστω κι αν όλος ο κόσμος τον πειράξει. Αυτός που προσεύχεται με τελειότητα είναι εκείνος που είναι νεκρός για τον κόσμο και για την ανάπαυση που χαρίζει σε αυτόν η ικανοποίηση της φιλαυτίας του. Κι αν επιμελείται να κάνει άριστα το έργο του για το Θεό, αυτόν δεν μπορεί να θεωρηθεί ρεβασμός, αλλά ζήλος και σπουδή κατά το θέλημα του Θεού. Και φυσικά είναι συμφέρον να διαβάζεις τους βίους των πατέρων, διότι έτσι θα φωτιστεί ο νους σου με τη χάρη του Κυρίου. Αίτηση του ίδιου προς τον ίδιο το Μεγάλο Γέροντα για προσευχή υπέρ αυτού και της συνοδείας του. Παιδιά μου αγαπητά, σας ασπάζομαι εν Κυρίω και τον παρακαλώ να σας φυλάξει από κάθε κακό και να σας δώσει υπομονή όπως τον Ιώβ και χάρη όπως τον Ιωσήφ. Να σας δώσει πραότητα όπως έδωσε στον Μωυσή και Ανδρία στους πολέμους όπως στον Ιησού του Ναβί. Να ελέγχετε με διάκριση και εξουσία τους λογισμούς όπως οι κριτές και να υποτάσσετε τους εχθρούς σας όπως ο Δαβίδ και ο Σολομών οι βασιλείς. Να είστε κυρίαρχοι της γης όπως οι Ισραηλίτες, ώστε με τη συγκατάβαση του Κυρίου προς εσάς να σας δοθεί άφεση των αμαρτιών σας. Να λάβετε την υγεία του σώματος όπως την έλαβε ο παραλυτικός και ήθελε να σας σώσει από κάθε θαλασσοταραχή όπως έσωσε τον Πέτρο. Να σας απαλλάξει από τη θλίψη όπως τον Παύλο και τους υπόλοιπους Αποστόλους. Και ήθελε να σας σκεπάσει από κάθε κακό, ως τέκνα του γνήσια και να εκπληρώσει τα αιτήματα της καρδιάς σας προς το συμφέρον της ψυχής και του σώματος εν το ονόματι αυτού. Αμήν. Ερώτηση του ίδιου προς τον άλλο γέροντα, τον Αββά Ιωάννη, με την οποία ζητά να του διασαφηνίσει ποιο είναι το μέτρο της εγκράτειας. Οι πατέρες χαρακτηρίζουν ως μέτρο εγκράτειας το παραμικρόν, το να παίρνει κανείς πάντα λιγότερο από όσο χρειάζεται, είτε για να φάει, είτε για να πιει, δηλαδή να μην έχει ποτέ την κοιλιά του γεμάτη εντελώς. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχει μέτρο και στο φαγητό και στο ποτό. Ιδίως δε το χειμώνα που πίνουν οι άνθρωποι πολύ κρασί, και τότε οφείλει ο μοναχός να πίνει λιγότερο από το κανονικό. Το ίδιο και στο τραπέζι όταν τρώει, και δεν εφαρμόζεται μόνο σε αυτά το μέτρο της εγκράτειας, αλλά και στο πόσο θα κουβεντιάσει, πόσο θα κοιμηθεί και στα ενδύματα και γενικώς σε όλα όσα έχουν σχέση με τις αισθήσεις. Σε όλα αυτά μπορεί να εφαρμόσει κανείς το μέτρο της εγκράτειας. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο τον Αββά Ιωάννη. Πες μου, Πάτερ, πόσο είναι αυτό το λιγότερο από το κανονικό μέτρο του φαγητού ή του ποτού ή του κανισκιού, δηλαδή των οπωρικών? Από το σύνολο όλων αυτών των εδεσμάτων, εννοώ δηλαδή τον άρτο, τα φαγητά ή τα οπωρικά του κανισκιού, το λιγότερο είναι να αφαιρείς μια ουγγιά. Όσο και το κρασί και το νερό, από το καθένα περίπου μισό ποτήρι λιγότερο. Και αν σου είναι αρκετό και δεν κοπιάζεις δύσκολα, είναι καλό να πίνεις μια φορά. Αν όμως δεν σου φτάνει μια φορά και πίνεις δύο, κάθε φορά να το μειώνεις λίγο. Όταν δεν έχεις ένταση και πόλεμο λογισμών, πρέπει από τη συνηθισμένη ποσότητα να κόβεις λίγο, δηλαδή μια ουγγιά από το φαγητό και μισό ποτήρι από το σύνολο των πόσιμων. Ώστε συνολικά να είναι περίπου 2 ουγγιές λιγότερο το φαγητό και περίπου 1 ποτήρι το κρασί. Προσευχή σου για μένα, αδελφέ. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο τον Αββά Ιωάννη. Πώς μπορεί να ξέρει κανείς πόσο του χρειάζεται να φάει και να πιει?
Από όλο το σύνολο, εννοώ τον άρτο και τα φαγητά ή το κανίσκι, δηλαδή τα οπωρικά, από τις προσπάθειες για εγκράτεια που κάνει κανείς όλες τις ημέρες, είναι δυνατόν να καταλάβει πόσο λιγότερο φαγητό ή ποτό μπορεί να δεχτεί το σώμα του. Παράδειγμα, πίνει κάποιος 3 ποτήρια την ημέρα και τρώει 1 λίτρα άρτου. Αν δει λοιπόν ότι το σώμα του απαιτεί περισσότερο από τα 3 ποτήρια, εκτός βέβαια αν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος, δηλαδή κόπος περισσότερος ή αν τύχει να έφαγε αλμυρά, αυτό είναι πόλεμος. Από τα 3 αυτά ποτήρια τώρα, αν μπορεί, να αφαιρέσει μισό ποτήρι, εκτός αν είναι σε περίοδο πολέμου σαρκικού, οπότε πρέπει να αφαιρέσει περισσότερα. Και στο φαγητό το ίδιο, από τη 1 λίτρα να αφαιρέσει 1 ουγγιά. Ερώτηση του ίδιου προς το Μεγάλο Γέροντα. Παρακαλούμε να μας πεις πόσο είναι το καταδύναμη του ανθρώπου, το οποίο ζητείται από το Θεό. Μήπως καμιά φορά αναμειγνύεται μέσα σε αυτό και η χαυνότητά μας και νομίζουμε ότι καταθέτουμε όλο το καταδύναμη. Πώς λοιπόν θα αντιληφθούμε τις πραγματικές μας δυνατότητες? Ο Θεός έχει δώσει σύνεση στον άνθρωπο να διακρίνει τα πράγματα. Δηλαδή, αν κάποιος έχει κοπιάσει ή σε οδηπορία ή σε άλλες κουραστικές εργασίες, δεν μπορεί να κάνει την ίδια άσκηση που έκανε τις άλλες ημέρες, αλλά συγκαταβαίνει λίγο στο σώμα του. Να τι εννοώ. Τρώει παραδείγματος χάρη κάποιος καθημερινά 0,5 λίτρα ψωμί. Αν εξαιτίας του κόπου φάει άλλη 1 ουγγιά, εφάρμοσε το καταδύναμη, αν και έφαγε περισσότερο. Ή αγρυπνεί κάθε μέρα από τα μεσάνυχτα και πέρα. Αν αναπαυθεί άλλη 1 ώρα λόγω του κόπου, έκανε το καταδύναμη. Γιατί ο κόπος είναι σημείο που δείχνει ότι πρέπει να αναπαυθεί λίγο περισσότερο, όπως είπαμε, και μετά να κάνει τη συνηθισμένη του αγρυπνία. Το να καταθέτει λοιπόν κανείς το καταδύναμη σημαίνει να παίρνει λίγο λιγότερο από όσο του είναι απαραίτητο, είτε από το φαγητό είτε από τον ύπνο. Αν πάλι ρωτάς και πόσο είναι το μέτρο του ύπνου, οι πατέρες όρισαν τη μισή νύχτα. Όσο για το μέτρο του φαγητού, είναι το να βλέπεις τον εαυτό σου πάντοτε να θέλει να φάει λίγο ακόμη. Ο ίδιος αδελφός ρώτησε πάλι τον ίδιο γέροντα: τι σημαίνει να λάβεις τροφή από επιθυμία και τι από σωματική ή ψυχική ιδιοσυγκρασία, δηλαδή οργανική έξι? Από επιθυμία σημαίνει το να επιζητείς να λάβεις τροφή όχι από ανάγκη του σώματος, αλλά από γαστριμαργία. Αν όμως διαπιστώνεις ότι έχεις μια φυσική, οργανική τάση να προτιμάς κάτι λιγότερο, παραδείγματος χάρη να προτιμάς τα λάχανα παρά τα όσπρια, γιατί είναι πιο ελαφρά και όχι πιο λαχταριστά, τότε είναι φανερή διαφορά. Υπάρχουν οργανισμοί έτσι διαμορφωμένοι, ώστε άλλοι να στρέφονται προς τα γλυκά, άλλοι προς τα αλμυρά και άλλοι προς τα ξινά. Αυτό όμως δεν είναι πάθος, ούτε επιθυμία, ούτε γαστριμαργία. Αλλά το να επιθυμείς και να λαχταράς κάποια τροφή, αυτό λέγεται επιθυμία και είναι υπηρέτρια της γαστριμαργίας. Αν όμως αντιστέκεσαι στην επιθυμία και τρως μόνο τις τακτικές ώρες και μόνο από ανάγκη, τότε δεν πέφτεις στη γαστριμαργία. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο τον Αβά Ιωάννη. Τι να κάνω λοιπόν, πάτερ, διότι δεν υφίσταται εκ των προτέρων το πάθος της γαστριμαργίας, αλλά την ώρα που παίρνω το φαΐ να φάω μου υποβάλλεται. Τι να κάνω, να αποφύγω το συγκεκριμένο φαΐ ή όχι? Αμέσως μην απέχεις, αλλά να αντιδράς στο λογισμό, φέροντας στο νου σου ότι το φαγητό γίνεται δυσοδεία και ότι θα κατακριθούμε εμείς που τρώμε, ενώ άλλοι είχαν τέλεια αποχή. Και αν υποχωρήσει το πάθος, φάγε,
κατακρίνοντας τον εαυτό σου. Αν επιμείνει, επικαλέσου το όνομα του Θεού, ζητώντας τη βοήθειά Του και θα αναπαυθείς. Αν όμως σε κατακυριεύσει τόσο το πάθος, ώστε να μην μπορείς να εγκρατευτείς και να φας το κανονικό, τότε να διακόψεις το φαγητό. Και αν κάποιοι κάθονται δίπλα σου για να μην σε καταλάβουν, τρώγε λίγο-λίγο. Αν τώρα συμβαίνει να πεινάς, ικανοποίησε την πείνα σου τρώγοντας ψωμί ή κάποιο άλλο φαγητό, στο οποίο δεν έχεις πόλεμο γαστριμαργίας. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο τον Αββά Ιωάννη. Πες μου σαφώς ποιο είναι το γνώρισμα της γαστριμαργίας. Όταν βλέπεις το λογισμό σου να ειδύνεται στα φαγητά και να επιδιώκεις πώς να πάρεις πιο μπροστά από όλους το φαγητό ή πώς να το τραβήξεις μπροστά σου, αυτό είναι γαστριμαργία. Πρόσεχε λοιπόν τον εαυτό σου και βάλε τα δυνατά σου να τον χαλιναγωγήσεις, ώστε να μην πάρεις να φας με βιασύνη αλλά με εφταξία. Μάλλον να σπρώξεις το φαγητό μπροστά στους διπλανούς σου. Και ούτε είναι σωστό βέβαια με την πρόφαση μήπως πέσεις στη γαστριμαργία αμέσως να παραιτείσαι και να μην παίρνεις να φας. Αλλά να προσέχεις μήπως πάρεις φαγητό να φας χωρίς την απαιτούμενη κοσμιότητα. Διότι οι πατέρες λένε, έστω και αν είσαι απαλλαγμένος από τη γαστριμαργία, να μην απλώσεις το χέρι στο τραπέζι μπροστά σε άλλον, γιατί είναι απρεπές και ξένο προς την κοινή εφταξία. Και όταν το φαγητό που παρατίθεται είναι τέτοιο, ώστε να μην είναι εμφανές το μερίδιο του καθενός και προορίζεται για όλους, τότε δεν είναι άτομο να πάρεις κάποιο κομμάτι από αυτό όπως όλοι. Αλλά με εφταξία, για να μην πέσεις στη γαστριμαργία και προκαλέσεις τους άλλους να σε κατακρίνουν. Ένα άλλο ακόμη γνώρισμα της γαστριμαργίας είναι το να θέλεις να φας πριν από την κανονισμένη ώρα, χωρίς να υπάρχει κάποια εύλογη αιτία, κάτι που δεν πρέπει ποτέ να το κάνεις. Σε όλα βέβαια είναι ανάγκη να επικαλούμαστε τη βοήθεια του Θεού και Εκείνος μας βοηθά. Ερώτηση του ίδιου προς τον ίδιο τον Αββά Ιωάννη. Από πού έρχεται η σαρκική κίνηση του σώματος? Η σαρκική κίνηση του σώματος προέρχεται από την αμέλεια. Διότι η αμέλεια με βάση τη λύθη, χωρίς να το αντιληφθείς, σε αρπάζει και σε ρίχνει στην κρίση και στην κατάκριση, και εξαιτίας της κρίσεως και της κατακρίσεως παραχωρεί ο Θεός να πειραχθεί στη σάρκα. Γιατί και ο Ισραήλ, όταν υπηρετούσε το Θεό γνήσια, ο Θεός τον προστάτευε από τους εχθρούς του. Όταν όμως παραμελούσε τη γνήσια υποταγή, τότε άφηνε ο Θεός τους εχθρούς του να τον πολεμήσουν. Αγαπητές ακροάτριες και αγαπητοί ακροατές, σε αυτό το σημείο η εκπομπή μας έλαβε τέλος. Χαίρετε. Ήταν η εκπομπή «Λόγοι Αββά Βαρσανουφίου». Επιμελήθηκε και παρουσίασε ο συνεργάτης του σταθμού μας, Γιώργος Γιώτας.